Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Και θέλω να εκφράσω τη βαθιά μου ευγνωμοσύνη για την υπέροχη παρέα που έχουμε φτιάξει εδώ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε ένα like. Επίσης πρέπει να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, άρα είναι αδύνατο να ταιριάζουν σε όλους σας και όποιος επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος θέλει, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Θα κάνει επιτέλους κίνηση? Τι θα κάνει? Θα κάνει ή δεν θα κάνει? Λοιπόν, επιλέγετε ροζ χαλαζία, αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Τι θα δούμε. Λοιπόν, πρώτη καρτούλα εδώ, δική σας κάρτα, είναι κάρτα βάσης η λεγόμενη. Οπότε έχουμε το διάβολο. Ο διάβολος, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του εγώ καιρό, είναι μία δύσκολη κάρτα. Δεν θα σας πω ψέματα καθόλου. Όσοι άλλωστε νιώθετε έτσι, το ξέρετε πάρα πολύ καλά μέσα σας, εγώ απλά θα το πω. Είναι ο εγκλωβισμός σε μία κατάσταση πολύ δύσκολη, από την οποία νιώθετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Η κάρτα λέει ότι μπορείτε βεβαίως, έτσι, αλλά από εκεί και πέρα αυτό είναι προσωπικό θέμα του καθενός και αν το θέλει κιόλας. Και πιθανότατα θεωρώ ότι έχετε βάλει κάποιον συγκεκριμένο άνθρωπο στο μυαλό σας για να παρακολουθείτε αυτό το βίντεο και είστε προσκολλημένοι σε αυτόν τον άνθρωπο. Μπορεί να τον σκέφτεστε ή να την σκέφτεστε και 24 ώρες το 24ωρο. Είναι, έτσι, εδώ είναι δύσκολη η κατάσταση, είναι ξεκάθαρο. Τώρα, μπορεί επίσης κάποιοι από εσάς να αντιμετωπίζετε μία πρόκληση, μία δυσκολία, να πρέπει να δώσετε μία μάχη. Οκ, μια χαρά μπορείτε να τα καταφέρετε, έτσι, αυτό είναι το μόνο σίγουρο, αρκεί να το πιστέψετε και μέσα σας. Εδώ, δεύτερη κάρτα, κάποιοι είστε πολύ προβληματισμένοι, σαν να έχουν ανοιχτεί μπροστά σας δύο δρόμοι και δεν ξέρετε ποιον από τους δύο να ακολουθήσετε. Αυτό δυστυχώς δεν μπορώ να σας δώσω, προς το παρόν τουλάχιστον έτσι, κατεύθυνση, γιατί η κάρτα δηλώνει αυτήν τη συγκεκριμένη κατάσταση. Το δίλημμα, το είμαι ανάμεσα σε δύο καταστάσεις. Πολλές φορές βέβαια, ίσως αυτό που βοηθάει είναι το να γράφουμε, να καταγράφουμε τις επιλογές μας, γιατί όταν κάνουμε αυτή τη διαδικασία, κάπως μέσα στο μυαλό μας γίνεται και ένα ξεκαθάρισμα και ίσως αυτό βοηθήσει και κάποιους από εσάς να πάρετε απόφαση, αν και εφόσον το θέλετε. Για να δούμε εδώ. Λοιπόν, τώρα εδώ έτσι έχουμε μια πολύ δυνατή κάρτα, πολύ δυνατή, η οποία για κάποιους μπορεί να σημαίνει ότι θέλετε πάρα πολύ να στείλετε ένα μήνυμα ή θέλετε να σας στείλουν μήνυμα. Έτσι, προφανώς ο άνθρωπος τον οποίο έχετε βάλει στο μυαλό σας. Για να δούμε τι θα κάνει όμως. Wow!
Λοιπόν, το wow πήγαινε εδώ, στον υπότη κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Τώρα, είναι ο υπότης ο ερωτευμένος, ο οποίος όμως είναι και πάρα πολύ πληγωμένος. Το τι έχει συμβεί, προφανώς το ξέρετε καλύτερα εσείς. Βέβαια, η αλήθεια είναι πολλές φορές ότι οι άνθρωποι μπορεί να πληγωθούν και από μόνοι τους. Έτσι, δηλαδή, τώρα εξετάζουμε την άλλη πλευρά. Πώς νιώθει, αν θα κάνει κίνηση κλπ. Έτσι, μπορεί εσείς να πείτε ακούγοντάς με, εγώ δεν έχω κάνει κάτι να πληγώσω τον άλλον ή την άλλη. Αλλά έτσι το έχουν κλάβει. Τώρα, να ξέρετε ότι πολύ έντονα σκέφτεται ότι θέλει να κάνετε μαζί ένα καινούριο ξεκίνημα. Ξέρει όμως ότι υπάρχουν μεγάλες δυσκολίες. Υπάρχουν πολλά εμπόδια ανάμεσά σας. Τα οποία αυτά τα ξέρει και επειδή τα ξέρει και τα συνειδητοποιεί πάρα πολύ έντονα, γι' αυτό το λόγο ακριβώς νιώθηκε ηττημένος ή ηττημένη για τους κυρίους της παρέας. Κάπως πως ότι αυτή τη μάχη δεν μπορούν να την κερδίσουν με τίποτα. Για να δούμε. Θα κάνει κίνηση, θα γίνει το ξεκίνημα, θα σας φανερώσει τα συναισθήματά του. Τούτης. Λοιπόν, για να δούμε. Ερημίτης, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο της Παρθένου, που βέβαια μας δίνει μια πολύ ηχηρή απάντηση. Ότι πολλή σκέψη έχει πέσει και θα πέσει, γιατί είναι και μεγάλη αρκάνα εδώ, οπότε σίγουρα οι σκέψεις θα πηγαίνουν και θα έρχονται διαρκώς, αλλά σε πρώτη φάση δεν πρόκειται να κάνει καμία απολύτως κίνηση. Γιατί βέβαια το θεωρώ και λογικό έτσι, όταν προηγείται η κάρτα της ήττας, θέλεις πολύ χρόνο να σκεφτείς. Πολλές φορές οι άνθρωποι φοβούνται κιόλας, έτσι, δηλαδή τον τρόπο που μπορεί εσείς να αντιδράσετε, δεν ξέρω τι μπορεί να σας έχει κάνει και τι μπορεί να έχει γίνει και να μην είστε μαζί. Για να δούμε όμως, θα ανοίξουμε κι άλλες καρτούλες και θα δούμε τι θα γίνει παρακάτω. Wow! Αυτό είναι μια τεράστια ανατροπή. Εδώ η κυρία Λένορμαν μια τεράστια ανατροπή φέρνει με τους πελαργούς, έτσι, οι οποίοι δηλώνουν αλλαγή εποχής. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Φαίνεται λοιπόν έτσι ότι ανοίγει μια πόρτα, τεράστια πόρτα, προς αλλαγή. Για να δούμε παρακάτω. Όπα! Και το παλικάρι κοιτάζει προς το μέρος σας. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Μάλιστα, εδώ τα ποντίκια, τα οποία ποντίκια μπορεί μια χαρά να είναι και μέσα στο σπίτι αυτού του ανθρώπου και φυσικά είναι σαν να έχουν αποκαλυφθεί κάποια θέματα που υπάρχουν ανάμεσά σας. Να σας πω ότι για κάποιους μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο και να εργάζεστε μαζί και να βρίσκονται εκεί τα ποντίκια. Έτσι, δεν αποκλείεται και αυτό. Ξέρουμε πολλές φορές ότι μέσα σε ένα εργασιακό περιβάλλον δημιουργούνται διάφορες καταστάσεις. Πολλές φορές αν συμβεί κάτι αισθηματικό το κρύβουμε για να μην έχουμε αρνητικές αντιδράσεις. Βλέπω ότι μπορεί να ισχύει και αυτό. Μάλιστα, λοιπόν, πάνω που έλεγα, τι ωραία εξέλιξη έχουμε, τι ωραία εξέλιξη που έχουμε,
εδώ με αυτές τις δύο υπέροχες καρτούλες. Το βλέπετε εδώ, η καρδούλα πέσαν κάτω τα σπαθιά και έχει τους επιδέσμους εκεί για να θεραπευτεί. Και εδώ έχουμε επίσης μια πολύ ωραία θεραπευτική κάρτα, η οποία έτσι δείχνει ότι μετά την καταιγίδα έρχεται η γαλήνη. Πιάνουν στεριά. Λοιπόν, όμως εδώ έχουμε πάλι μία δυσκολία. Τώρα, υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Η μία είναι αυτή η δυσκολία, η διαμάχη να είναι αναμεταξύ σας, δηλαδή έτσι να έχετε θέματα μεταξύ σας και είτε εσείς είτε η άλλη πλευρά να ζητήσετε το λόγο, να πείτε γιατί έκανες αυτό, γιατί το ένα, γιατί το άλλο. Ή αντίστοιχα από την άλλη πλευρά. Αν δεν ισχύει κάτι τέτοιο, τότε έχει να κάνει με το περιβάλλον σας. Από εκεί μπορεί να νιώθετε ότι το περιβάλλον σας δεν αποδέχεται αυτή τη σχέση και είναι σαν να είστε πάντα υποδιωχμών. Σαφώς είναι μια πολύ μεγάλη δυσκολία, γιατί πώς μπορεί ένα ζευγάρι να υπάρξει μέσα σε μια τόσο μεγάλη δυσκολία. Θα ανοίξω άλλη μια καρτούλα, έτσι να δούμε τι θα δούμε. Φαίνεται ότι έρχεται η ισορροπία και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Και για αλλαγές μιλάει εδώ η καρτούλα. Οπότε θεωρώ ότι θα επικοινωνήσει μαζί σας ο άνθρωπος αυτός. Και παρόλες τις δυσκολίες, έτσι, δεν βλέπω να είστε μαζί. Δεν βλέπω, τουλάχιστον στην παρούσα φάση. Δεν βλέπω επανασύνδεση. Βλέπω όμως πολύ μεγάλη πρόθεση να αποκατασταθούν οι σχέσεις σας, αν μη τι άλλο, δηλαδή αυτή τη στιγμή αν δεν μιλάτε να αρχίσετε να μιλάτε. Και αυτό είναι ένα πρώτο ουσιαστικό βήμα και από εκεί και πέρα θα πρέπει μεταξύ σας αναπερίπτωση να δείτε πώς θα πορευτείτε παρακάτω, γιατί όπως σας είπα φαίνεται ότι υπάρχουν αρκετές δυσκολίες, πολλά εμπόδια ανάμεσα σε αυτή τη σχέση. Αν έχετε έτσι και οι δύο αποφασίσει ότι ναι, εμείς θέλουμε να είμαστε μαζί, μια χαρά πιστεύω μπορείτε να τα καταφέρετε. Επικοινωνία λοιπόν έχετε να περιμένετε από τον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας, γιατί και σας σκέφτεται και ερωτευμένος είναι και προβληματισμένος είναι και μπορεί να μην είναι πληγωμένος από εσάς εδώ, αλλά από τη συνθήκη αυτή την περίεργη που επικρατεί ανάμεσά σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Θα κάνει κίνηση ή δεν θα κάνει. Τι ωραία κάρτα βάσης που έχετε. Τι καταπληκτική κάρτα βάσης έχετε. Και την εύχομαι ολόψυχα σε όλους σας. Πραγματικά, δηλαδή, έχουμε εδώ μία από τις καλύτερες κάρτες στην Ταρό. Είναι μία κάρτα θεμελίωσης, μία κάρτα η οποία σας καλεί να γιορτάσετε, να χαρείτε. Είναι σαν να ολοκληρώνετε ένα πρώτο κύκλο σε κάτι. Στη δουλειά σας και να ανοίγετε ένα καινούριο κύκλο, έτσι πιο πάνω. Στη δουλειά, σε μία σχέση, γιατί η κάρτα συνδέεται και με το γάμο. Κάποιοι μπορεί να αλλάξετε σπίτι ή να αγοράσετε σπίτι. Σε κάθε περίπτωση είναι μία κάρτα που φέρνει θετικές αλλαγές στη ζωή σας, οι οποίες όμως δεν γίνονται από μόνες τους. Έχετε κοπιάσει και θα κοπιάσετε έτσι και στη συνέχεια.
Όμως για να μπορέσετε να συνεχίσετε να έχετε θετικά αποτελέσματα. Και όσον αφορά έτσι, το γάμο, συνδέεται η κάρτα και με γάμο, όχι βέβαια πάντα, αλίμονο, γιατί ο γάμος τι είναι, κλείνει ένας πρώτος κύκλος της σχέσης του ζευγαριού και ανοίγει ένας καινούριος και πολύ πολύ δυσκολότερος. Και φυσικά θέλει πολλή δουλειά, πολύ κόπο, πολύ αφοσίωση και πολύ αγάπη, προκειμένου να στεριώσει και να αναπτυχθεί. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία εδώ, ξεκινήσαμε, τέλεια. Εδώ όμως τι έγινε, πουπ, βουλιάξαμε, γιατί. Βέβαια, εντάξει, το ένα δεν αναιρεί το άλλο. Ή γενικό άνοιγμα είναι και κάποιοι μπορεί να είστε σε αυτή τη φάση και κάποιοι άλλοι σε αυτή τη φάση. Γιατί εδώ έχουμε την κάρτα η οποία δείχνει ότι μπορεί κάποιοι να μην κοιμάστε τα βράδια, να κάνετε πάρα πολλές σκέψεις, να δυσκολεύεστε πάρα πολύ, να κάνετε διάφορα σενάρια μες στο μυαλό σας για το τι θα μπορούσε να συμβεί ή να μην συμβεί. Σε κάθε περίπτωση η κάρτα λέει ότι αν μπορείτε να κάνετε κάτι, να αλλάξετε μία αρνητική κατάσταση, να το κάνετε διαφορετικά όσο και να σκέφτεστε, και να προσπαθείτε να βρείτε λύση έτσι μέσα από τις σκέψεις, δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει αυτή η λύση. Τώρα, για κάποιες άλλες περιπτώσεις, η κάρτα μπορεί να αναφέρεται σε κουτσομπολιά που μπορεί να έχουν δημιουργηθεί εις βάρος σας. Θα το δούμε, αν επιβεβαιωθεί. Wow, τι βλέπουν τα ματάκια μου. Λοιπόν, η κάρτα της επανασύνδεσης είναι εδώ. Θεωρώ λοιπόν, επειδή ακόμα είμαστε στις πρώτες ενέργειες και δεν έχω περάσει στην άλλη πλευρά, ότι κάποιοι από εσάς που παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα επιθυμείτε επανασύνδεση, επιθυμείτε να επιστρέψει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε αν θα επιστρέψει κιόλας. Ή τουλάχιστον αν θα κάνει κάποια κίνηση προς εσάς. Μάλιστα. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, πάρα πολύ εντυπωσιακό. Σαν προσωπικό νιώθω για κάποιους από εσάς, για κάποιες από εσάς. Έχουμε λοιπόν τον Ερημίτη, πρώτη κάρτα εδώ. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Και έχουμε και το ζώδιο του Ταύρου εδώ, με τον Αρχιερέα. Έχουμε μεγάλη αρκάνα, αρκετή μεγάλη αρκάνα. Η αλήθεια είναι. Υπάρχει λοιπόν κάποιος άνθρωπος, μπορεί να ανήκει έτσι, σε ένα από αυτά τα δύο ζώδια ή και να μην ανήκει. Νιώθει πάρα πολύ μόνη για τους κυρίους της παρέας. Επειδή είναι ξεκάθαρο ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση ή παράλληλη σχέση ή εν πάση περιπτώσει υπάρχουν εμπόδια, υπήρχαν να το πω καλύτερα, εμπόδια ανάμεσά σας και παρόλο που η άλλη πλευρά νιώθει μοναξιά, αναπολύ, να επιθυμεί να είστε μαζί, έτσι το πιστεύω με τις κάρτες που έχω εδώ, επιθυμεί μια μεγάλη αλλαγή ανάμεσά σας και όλα αυτά τα ωραία, αλλά όμως δεν πρόκειται να το κάνει. Τουλάχιστον εδώ σε πρώτη φάση με τις πρώτες κάρτες που έχω, διότι ιδιαιτέρως όσοι είναι σε γάμο δεν υπάρχει καμία απολύτως περίπτωση να χωρίσουν. Στο άνοιγμα που κάνω εγώ εδώ, έτσι, γενικό άνοιγμα, το τονίζω. Κάποιους μπορεί να σας αφορά, έτσι. Σε όσους ταιριάζουν αυτά που λέω, σας αφορά. Οπότε οι πρώτες κάρτες δείχνουν ξεκάθαρα ότι ναι μεν θέλει, αλλά δεν πρόκειται να κάνει απολύτως τίποτα και σίγουρα δεν πρόκειται να φύγει από το γάμο του ή από το γάμο της.
Λοιπόν, και πεταχτήκαν 2 καρτούλες εδώ από την κυρία Λένορμαν και έχουμε τις αλεπούδες, άρα ξεκάθαρα υπάρχουν εμπόδια πολλά ανάμεσά σας, έτσι κι αλλιώς βέβαια, έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή, 1, 2, 3, 4 κάρτες απαγορευτικές. Παρ' όλα αυτά, η άλλη πλευρά ψάχνει να βρει το κλειδάκι, να ανοίξει το κλουβάκι. Οκ. Αλλά υπάρχει μια αλεπού που παραφυλάει και δεν ξέρω κατά πόσο θα το βρει το κλειδάκι για να ανοίξει το κλουβάκι. Και παιδιά υπάρχουν. Και παιδιά υπάρχουν ή αν δεν υπάρχουν παιδιά, λυπάμαι, αλλά ο άνθρωπος αυτός δεν έχει την απαραίτητη ωριμότητα, ούτως ώστε να φανεί αντάξιος των περιστάσεων. Αυτό η αλήθεια είναι δεν το περίμενα με τίποτα, αλλά με τίποτα όμως. Το ομολογώ, έτσι. Άσο σκούπα, οκ. Εντάξει. Πάρα πολύ αντιφατικές κάρτες είναι, να ξέρετε. Έχω και το ζώδιο των Ιχθύων εδώ. Έχουμε πει Παρθένο, Ταύρο και Ιχθύς. Τώρα το θέμα είναι το εξής, ότι έχω 2 υπέροχες κάρτες, 2 κορυφαίες κάρτες στα ερωτικά, έτσι, δεν το συζητώ δηλαδή. Δεν θα μπορούσαν σε ένα αισθηματικό άνοιγμα να ανοίξουμε καλύτερες κάρτες από αυτές. Το θέμα όμως ποιο είναι? Το θέμα είναι ότι ανάμεσα έχω μια πάρα πολύ δύσκολη κάρτα. Οπότε θα ζητήσω διευκρίνηση για να σας κάνω την περαιτέρω ανάλυση. Οκ. Πολύ δυνατή απάντηση έχουμε εδώ. Με το διάβολο έχει πολύ μεγάλη αρκάνα. Το άνοιγμά σας, μπήκε και το ζώδιο του εγώ καιρό εδώ, στο κάδρο. Λοιπόν, θέλω να σας πω, και τι αξίζει να σας το πω αυτό, ότι ο άνθρωπος αυτός σας αγαπάει πάρα πολύ. Πάρα πολύ όμως. Έτσι, πάρα πολύ. Δηλαδή, θεωρεί ότι είστε το απόλυτο τέρι του ή της. Το απόλυτο. Δεν υπάρχει τίποτε πιο πάνω από εδώ όταν ανοίξαμε αυτές τις 2 κάρτες. Αλλά είναι εγκλωβισμένος μέσα σε μια δύσκολη κατάσταση ή εγκλωβισμένοι από την οποία δεν μπορούν να ξεφύγουν, γιατί το πιο σημαντικό είναι ότι δεν το πιστεύουν μέσα τους ότι μπορούν να ξεφύγουν και φοβούνται πάρα πολύ. Υπάρχει πολύ μεγάλος φόβος. Οπότε από τη στιγμή που υπάρχει τόσο μεγάλος φόβος, έτσι, απλά επιβεβαιώθηκε η πρώτη σειρά που άνοιξα εδώ, που σας μίλησα για δυσκολίες και ότι παρότι ναι μεν θέλει αλλά δεν θα κάνει κάτι, και επίσης εδώ μπήκε και το συναίσθημα και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό να το γνωρίζετε έτσι ως πληροφορία, ότι πραγματικά αυτός ο άνθρωπος έχει πολύ έντονο συναίσθημα προς εσάς, αλλά είναι τόσο πολύ εγκλωβισμένος και τόσο πολύ φοβισμένος που δεν πρόκειται να κάνει κίνηση. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, τι να κάνουμε, φυσικά και αυτά συμβαίνουν και το ξέρουμε όλοι πολύ καλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε στο δικό σας άνοιγμα. Θα κάνει κίνηση ή δεν θα κάνει?
Έτσι είστε, εύχομαι να μην είναι κανένα σας έτσι, σε αυτή την κατάσταση, έτσι. Μια πολύ δύσκολη έτσι, συναισθηματικά κάρτα που είναι κάρτα βάσης και γι' αυτό αναφέρομαι σε εσάς. Γιατί πραγματικά έτσι, ένας άνθρωπος να είναι πεσμένος κάτω και να έχει φάει 10 σπαθιά σημαίνει πολύ μεγάλο πόνο και σίγουρα δεν είναι το καλύτερο, είναι από εδώ δεν έχει πιο κάτω, έτσι. Από εδώ είναι πολύ πιθανόν πολλές φορές επειδή έχουμε δεκάρι και το κλείσιμο ενός κύκλου, το κλείσιμο του κύκλου του πόνου. Και πραγματικά σας το εύχομαι, ολόψυχα, όσοι νιώθετε τόσο πληγωμένοι, τόσο πονεμένοι, να κλείσει αυτός ο κύκλος και να ανεβείτε και πάλι, έτσι. Να σηκωθείτε, να χαμογελάσετε, για να δούμε παρακάτω. Μάλιστα, ορίστε εδώ δυναμικά πράγματα, έτσι, εδώ πρέπει να έρθετε και όχι εκεί. Βασίλισσα των Ράβδων, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού. Έχουμε μια πολύ δυναμική και θερμή παρουσία. Δεν έχει σημασία αν είστε αγόρια ή κορίτσια, διότι οι φιγούρες στην Ταρό είναι βοηθητικές και δεν έχουν φύλο, απλά. Πολύ δυναμική λοιπόν, έτσι, παρουσία και γενικά τα μπαστούνια έχουν πάθος, έχουν ένταση, έχουν δημιουργικότητα, έχουν φλόγα, είναι φλόγα. Πάρα πολύ καλή κάρτα, πολύ θετική κάρτα και για τα επαγγελματικά, έτσι, και δείχνει ότι οι ρυθμοί της ζωής σας πολύ πιθανόν να αρχίσουν να ανεβαίνουν, αν έτσι ιδιαιτέρως όσοι μπορεί να νιώθετε ότι κάπου έχει λιμνάσει μια κατάσταση, τίποτα δεν κινείται κλπ. Εδώ έχουμε έτσι ταχύτητες, ανεβάζουμε ταχύτητες με τα μπαστούνια. Και στα ερωτικά δείχνει πάθος, έλξη. Και να και το ζευγάρι, έχουμε ζευγάρι τώρα εδώ, βασιλιάς σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου. Εδώ έχουμε τη λογική μπροστά, έτσι, τη λογική, τη σκέψη, την αλήθεια, την ειλικρίνεια, την ηθική. Έχουμε ένα ζευγάρι λοιπόν εδώ, που μπορούμε να πούμε και όλα στα αντίθετα έλκονται, το πάθος με τη λογική. Χαμός γίνεται. Για να δούμε. Να περάσουμε στην άλλη πλευρά. Να δούμε αν θα κάνει κίνηση. Λοιπόν, μία δύσκολη περίπτωση έχουμε πάλι εδώ, φοβερό. Έναν άνθρωπο λίγο απαθή, λίγο περίεργο, λίγο αδιάφορο, λίγο που στα δύσκολα δεν κάθεται να παλέψει, φεύγει όταν δυσκολεύουν τα πράγματα. Δεν ξέρω αν υπάρχει στη ζωή του, απευθύνομαι στα κορίτσια μου αυτή τη στιγμή μόνο, όσες έχετε σκεφτεί για κάποιον άντρα, υπάρχει περίπτωση να υπάρχει στη ζωή του μία γυναίκα, όχι κατά ανάγκη ερωτικό, η οποία να έχει αρνητική επίδραση πάνω του. Εντάξει, και να επηρεάζει φυσικά και τον άνθρωπο αυτόν επηρεάζει και το μεταξύ σας επηρεάζει και τα πάντα όλα επηρεάζει. Μόνος του είναι αυτός ο άνθρωπος, να ξέρετε αυτή τη στιγμή δεν έχει σχέση. Σκέφτεται πάρα πολύ έντονα ένα καινούριο ξεκίνημα ανάμεσά σας και θέλει μια πολύ μεγάλη αλλαγή. Πολύ μεγάλη αλλαγή και εγώ θέλω μια διευκρίνηση για να δούμε τι θα γίνει, έτσι. Για να δούμε. Θα γίνει αυτό το καινούριο ξεκίνημα, θα γίνει αυτή η αλλαγή. Και παιδιά δεν μας απαντούν οι κάρτες, απλά μας προσθέτουν εδώ μία κάρτα μεγάλη αρκάνα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Δεν μας απαντούν.
Βεβαίως είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να δηλώσει το πάθος. Αλλά μέχρι εκεί, έτσι, το πάθος, το ερωτικό, δεν μας δίνει εξέλιξη σχέσης, σε πάση περιπτώσει. Θα δούμε παρακάτω. Αν θα γίνει κίνηση. Ότι το θέλει, το θέλει. Αλλά και το θέλει και το ελπίζει. Δεν το θέλει μόνο, και το θέλει και το ελπίζει. Μάλιστα, δεν ξέρω αν έχετε κοινούς φίλους. Σίγουρα η άλλη πλευρά έχει κάποιον αγαπημένο φίλο ή αγαπημένη φίλη μεγαλύτερης ηλικίας, τον οποίο τον εμπιστεύονται, τον ή την, έτσι, τους εμπιστεύονται πολύ και ζητάει τη γνώμη του φίλου ή της φίλης. Οκ, για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Θα την κάνει επιτέλους την κίνηση ή θα μείνει στις σκέψεις και στα θέλω. Παιδιά, 2 φορές ο τροχός της τύχης στο άνοιγμά σας. Πολύ σημαντικό. Οκ. Μάλιστα. Παρόλο που έχω 2 φορές τον τροχό της τύχης και πίστευα ότι εντάξει, θα πάρει δύναμη και θα κάνει κάτι θα αλλάξει, κάτι θα προχωρήσει, κάτι θα εξελιχθεί. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας το πω, θα ανοίξω άλλη μια κάρτα βέβαια, διευκρινιστική, γιατί εκεί που φαίνεται ότι το παίρνει απόφαση και πάει να παλέψει με τους δαίμονες του ή της, εκεί είναι σαν να κατεβάζει το κεφάλι και να λέει εγώ δεν μπορώ να κερδίσω αυτή τη μάχη. Και σαν να αποχωρεί ηττημένος ή ηττημένη. Παρόλα αυτά όμως, θέλω, μία διευκρινιστική κάρτα για να δούμε τι άλλο θα δούμε εδώ. Και απάντηση δεν έχουμε. Άλλη μία, άντε, γιατί ξέρω πολύ καλά βέβαια, έχω πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία και ξέρω πολύ καλά ότι κάποιες φορές δεν θα πάρουμε απάντηση, μα μπορώ να κάτσω εδώ μέχρι αύριο να ανοίγω κάρτες και απάντηση σαφή δεν θα πάρουμε. Λοιπόν, γι' αυτό θα κάνω άλλη μία προσπάθεια. Όχι παιδιά, φοβερό έτσι, εντάξει. Μεγάλη αρκάνα, εγκράτεια, υπομονή και αναμονή. Λοιπόν, παρόλο που η τάση του ανοίγματος ήταν να φέρει μια πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή ανάμεσά σας, βλέπω ότι τελικά προς το παρόν δεν πρόκειται να γίνει. Και γιατί λέω προς το παρόν? Γιατί ανοίξαμε τελευταία κάρτα, την εγκράτεια. Και πριν από την εγκράτεια ανοίξαμε μία κάρτα η οποία δείχνει τον άνθρωπο που έχει κάνει μία προσπάθεια και περιμένει μία θετική ανταπόκριση. Όλα αυτά λοιπόν θεωρώ ότι είναι μέσα στη σκέψη του ή στη σκέψη της, ότι θέλει να κάνει, όπως σας είπα εδώ, ξεκάθαρα δηλώνεται με μεγάλη αρκάνα το καινούριο ξεκίνημα μεταξύ σας, μια πολύ μεγάλη αλλαγή και το συζητάει με κάποιο φιλικό πρόσωπο που έχει πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη βέβαια, αλλά όταν φτάνει η ώρα των πράξεων δεν το αποφασίζει, δεν μπαίνει στη δράση. Γιατί η εγκράτεια είναι μία παθητική, μπορούμε να πούμε, κάρτα, έτσι, δεν έχει δράση. Από την άλλη είναι μία κάρτα που προσπαθεί να φέρει ισορροπίες, πολλές φορές φέρνει και συμβιβασμούς επίσης. Αλλά είναι και το περιμένω να εξελιχθούν κάποια πράγματα, κάποιες καταστάσεις και μετά αφού βολιδοσκοπήσω την κατάσταση τότε να δω πώς θα αντιδράσω και τι θα κάνω. Εντάξει, δεν βλέπω να γίνεται κίνηση. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, έτσι, που κρατάει τόσο πίσω αυτόν τον άνθρωπο, γιατί πραγματικά όταν
θέληση, η πρόθεση του να είστε μαζί, ας πούμε, είναι πάρα πολύ δυνατή. Κάτι όμως υπάρχει που τον κρατά ή την κρατά πίσω. Προς το παρόν, το επαναλαμβάνω. Σε ένα επόμενο άνοιγμα μπορεί να δούμε ότι επιτέλους ξεκολλάνε και έρχονται να σας διεκδικήσουν. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.